Και όντως, έτσι όπως εξελίχθηκε το παιχνίδι, έκανα την πάσα στον Άγγελο. Μια πάσα που δεν θέλω να φανώ έτσι υπεροπτικός ή οτιδήποτε άλλο, αλλά ήταν μια πάσα για μένα όπως για κάποιον να βάλει σε ένα ποτήρι να πιει ένα νερό, τόσο εύκολη ας πούμε. Και εύκολη έγινε από τη στιγμή που ο Άγγελος έκανε το πρώτο του βήμα. Όταν εγώ δέχτηκα την μπάλα, με την άκρη του ματιού μου είδα τον Άγγελο να κάνει μισό βήμα. Ο Άγγελος πάντα όταν είχα την μπάλα έκανε κίνηση. Πάντα. Γιατί ήξερε ότι θα την πάρει την μπάλα εκεί που θέλει. Όταν λοιπόν είδα με την άκρη του ματιού μου να κάνει κίνηση, τότε σηκώνοντας το κεφάλι είδα τον Ελιγκέρα σε λάθος θέση. Αυτό λοιπόν που προσπάθησα ήταν με το χτύπημα αυτό να σβήσει η μπάλα στην πλάτη του Ελιγκέρα. Και αυτό κατάφερα τελικά.